Εκεί, πάπα. Δεν μου λες, Κωνσταντίνε. Πάπα, κάτσε. Ναι, βρε, περίμενε. Κωνσταντίνε. Μήπως ξέρεις τι ώρα είναι. Να σου πω. Πουλάκι μου. Ξέρεις τι ώρα είναι τώρα. Ξέρεις τι ώρα είναι. Ξέρεις τι ώρα είναι. Είναι η ώρα της ημέρας. Ναι, είναι η ώρα της ημέρας. Είναι η ώρα της ημέρας που ο μπαμπάς τι κάνει τώρα. Τι κάνει τώρα ο μπαμπάς. Δαγκώνει κολαράκια τώρα. Δαγκώνει κολαράκια τώρα ο μπαμπάς. Και βγαίνω τον άκουες πρώτο. Του Κωνσταντινού. Γεια! Αμάν. Σιγά σιγά βρε. Φυλάκι μπαμπά, φυλάκι τώρα. Μπράβο αγάπη μου, μπράβο, έλα να ντυθούμε τώρα. Να μην κρυώσουμε γιατί είμαστε καλά παλικάρια. Εντάξει. Δες εδώ. Πω, κοκκίνησε ο κολαράκος. Κοκκίνησε. Όλο μελανιές έχει στην πλάτη. Χαμός. Έλα μικρούλι μου. Περίμενε. Έλα εδώ. Να βάλουμε την πανούλα βρε χαζουλή. Κάτσε. Έλα. Διακοπή. Κάτσε. Διακοπή το πράσινο.